Τον απαντώ καταρχάς για τα χρέη της Νέας Δημοκρατίας. 193 εκατομμύρια χρέη. Προφανώς εγώ δεν μπορώ να τα χρεώθω αυτά, ούτε είμαι υπεύθυνος. Από την άλλη, είναι και χρέη τα οποία πολύ δύσκολα μπορούν να αποπληρωθούν. Ναι. Αυτό τι σημαίνει, ότι η κρατική επιχορήγηση θα πηγαίνει. Ούτε να τα αποσβέσουμε. Λοιπόν, πρέπει, θα πηγαίνει, ναι, αλλά κοιτάξτε να δείτε. Ένα κόμμα. Να πούμε συγγνώμη και δεν χρωστάμε. Όχι. Ένα κόμμα είναι εξαρτημένο για τα οικονομικά του από την κρατική επιχορήγηση. Αυτά τα κάνει με το χρέος. Δηλαδή. Από την κρατική. Ναι, εγώ δεν θα πω ότι το χρέος είναι πονίδιστο και πρέπει να διαγραφεί. Εγώ θα πω ότι ας πάει όλη η κρατική επιχορήγηση να καλύψει τα χρέη της Νέας Δημοκρατίας και η Νέα Δημοκρατία με μια πολύ πιο λιτή δομή να κοιτάξει να βρει χρήματα από ιδιώτες δωρητές με διαφάνεια απόλυτη όπως προβλέπει ο νόμος και να μην επιβαρύνει τον Έλληνα φορολογούμενο. Να κάνω δηλαδή μια συμφωνία κυρίων έναντι της μελλοντικής επιχορήγησης. Να μπορώ να κινείται το κόμμα, ώστε τουλάχιστον με αυτόν τον τρόπο κάποια χρήματα. Μόνο με τις δωρεές να κινείται. Να κινείται βεβαίως. Μόνο με τις δωρεές. Να κινείται μόνο με δωρεές. Όχι από τις ζήμες, ελπίζω. Όχι. Ναι. Όχι. Από ιδιώτες. Δεν αναφέρομαι σε αυτό. Από μέλη. Και οι εταιρείες μπορούν να κάνουν δωρεές, ναι. Κύριε Πεντεντερή, αρκεί να είναι δημόσιες. Και υπάρχει όριο 20.000 ευρώ, και δεν νομίζω να φαντάζεται κανείς να πιστεύει ότι ένα κόμμα μπορεί να εξαγοραστεί επειδή μια εταιρεία έδωσε δημόσια 20.000 ευρώ.